Ξεκινάει η νηστεία του 15 Αύγουστου και είπα να σας δείξω νηστήσιμες καριόκες χωρίς ζάχαρη. Θα θρηματίσω 370 γραμμάρια ανιφάδες βρώμης. Θα χρειαστώ μια μεγάλη κατσαρόλα, 300 γραμμάρια βραστό νερό, 500 γραμμάρια κουβερτούρα χωρίς ζάχαρη. Αφού ρίξουμε την κουβερτούρα θα ανακατέψω μια ξύλινη κουτάλα πάρα πολύ καλά. Και όπως βλέπετε έχει ξεκινήσει και λιώνει. Αφού έχει λιώσει η κουβερτούρα θα ανοίξω σε χαμηλή ένταση τη φωτιά μου και ρίχνω 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 80 γραμμάρια χοντροσπασμένο καρύδι και τη βρώμη που θρηματίσαμε. Και ανακατεύουμε σε χαμηλή θερμοκρασία μέχρι που να ξεκολλάει από τα τυχώματα. Βλέπετε έχει ήδη ξεκινήσει και ξεκολλάει από τα τυχώματα. Το μείγμα είναι έτοιμο, κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Κλασικά θα βάλω μια λαδόκολλα και θα ρίξω το μείγμα και θα το τυλίξω σαν σαλάμι. Σφίγγω πάρα πολύ καλά τις άκρες και θα το αφήσω να κρυώσει για να το βάλω στο ψυγείο. Το μείγμα έχει σταθεροποιηθεί και έχει κρυώσει στο ψυγείο, οπότε τώρα θα ξετυλίξω και πάμε να κόψουμε σε φέτες. Έχω λιώσει σε μπεν μαρί 400 γραμμάρια κουβερτούρα χωρίς ζάχαρη και πάμε να βουτήξουμε τις καριόκες. Θα βουτήξω το πρώτο κομμάτι μέσα και με 2 πυρουνάκια έτσι θα ανασηκώσουμε να πάει παντού η κουβερτούρα. Θα στραγγίξουμε καλά και η πρώτη καριόκα είναι έτοιμη. Τις έχουμε γλασάρει και πάμε να τις βάλουμε στο ψυγείο να σταθεροποιηθούν. Και οι καριόκες έχουν σταθεροποιηθεί. Εδώ έχουμε τυλίξει μερικές με αλουμινόχαρτο για να τις αποθηκεύσουμε στο ψυγείο. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε κι εσείς. Ελάτε να δείτε κοντά. Κοιτάξτε πόσο τέλειες είναι. Πραγματικά δεν κρατιέμαι να δοκιμάσω. Και τώρα η καλύτερη μου στιγμή. Πάμε να δοκιμάσουμε. Είναι μαστιχωτή. Είναι όλα τα λεφτά. Εάν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και μια εγγραφή. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.